Μπαίνει να δούμε τελικά κατά πόσο θα αφομοιωθεί το κομμάτι της παρακολούθησης των μαθημάτων μέσω κάμερας από τα σχολεία. Πώς σας βρίσκει το νέο μέτρο που υιοθετεί η κυβέρνηση, κύριε Ράλλη? Κοιτάξτε, το νέο μέτρο αρχικώς, και δεν είναι τυχαίο που το σύνολο της εκπαιδευτικής κοινότητας, οι γονείς, οι δάσκαλοι, οι συνδικαλιστικές οργανώσεις αντιδρούν σε αυτό το νέο μέτρο. Και θα σας πω ακριβώς το γιατί. Όταν ξεκινάμε να κάνουμε ένα ψηφιακό έργο, το πρώτο πράγμα που μελετάμε είναι η διεθνής εμπειρία. Αυτό με κάμερες online στα σχολεία και το κυριότερο, και αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό, χωρίς τη σύμφωνη γνώμη της Αρχής Προστασίας Δεδομένων Προσωπικού Χαρακτήρα, δεν νομίζω ότι έχει υπάρξει ποτέ ξανά. Και είναι ένα έργο, μια πρωτοβουλία η οποία πάρθηκε την τελευταία στιγμή με μια τροπολογία που ψηφίστηκε μόλις την προηγούμενη εβδομάδα. Και όπως καταλαβαίνετε, ένα τόσο σημαντικό θέμα όπως είναι τα προσωπικά δεδομένα των μαθητών, δεν είναι δυνατόν να μην λαμβάνει υπόψη διάφορους πολύ συγκεκριμένους παράγοντες. Και θα σας πω το πιο συγκεκριμένο, που είναι το θέμα της κυβερνοασφάλειας. Mm-hmm. Δηλαδή, δεν μπορούμε να μιλάμε για κάμερες στα σχολεία χωρίς να έχουμε πάρει την σύμφωνη γνώμη από την Αρχή Προστασίας Δεδομένων. Εδώ όμως η κυρία Κεραμέως ισχυρίζεται ότι έχει τα διαπιστευτήρια και το πράσινο φως από την Αρχή Προστασίας Δεδομένων. Ήταν κάθετη κιόλας, ούτε βήμα πίσω από το νέο μέτρο που αφορά την παρακολούθηση των μαθημάτων, κύριε Ράλλη. Και δεν ξέρω πώς το σχολιάζετε αυτό. Ξέρετε τι γίνεται σε αυτά τα θέματα. Υπάρχει μια μελέτη από την κυρία Κεραμέως που να βεβαιώνει τι θα γίνει σε περίπτωση που διαρρέσουν τα δεδομένα των μαθητών. Έχει κάνει κάποια μελέτη για να δει ποιοι από τα παιδιά αυτή τη στιγμή στη σύγχρονη εκπαίδευση που πραγματοποιήθηκε μέχρι σήμερα έχουν τον απαραίτητο εξοπλισμό για να συμμετέχουν σε αυτή τη διαδικασία? Έχει φροντίσει να δει τι γίνεται με τις δεξιότητες? Δηλαδή, οι γονείς, τα παιδιά, οι καθηγητές είναι ικανοί να πραγματοποιήσουν μια τέτοια μορφής εκπαίδευση? Και θα σας πω και το κυριότερο, που ξεπερνάει και τον εξοπλισμό, που ξεπερνάει και την διάθεση των δεδομένων, που αυτό θεωρώ ότι είναι ένα τέτοιο πράγμα, να φύγουν τα δεδομένα των παιδιών και να πέσουν σε ακατάλληλα χέρια. Καταλαβαίνετε κι εσείς, είτε έχετε παιδιά είτε δεν έχετε, πόσο σημαντικό είναι. Αυτή τη στιγμή, ούτε ο ιδιωτικός τομέας, και είναι πολύ σημαντικό αυτό, συμφωνεί στο να ανοίγουν κάμερες. Αυτή τη κολέγια που τους τέθηκε αυτό το θέμα, mm-hmm, δεν είναι σύμφωνοι στο να βάλουν κάμερα και συζητάνε μόνο για ήχο. Ήθελα να ξέρω πού το βρήκε αυτό. Μάλιστα. Λοιπόν, θα έχουμε την ευκαιρία και σε μία άλλη μας σύνδεση, εννοείται, να τα πούμε όλα αυτά, κύριε Ράλλη, και πιο συγκεκριμένα, και να μπούμε και στα ενδότερα όσον αφορά το μάθημα. Αλλά μιας και σας έχουμε εδώ, βεβαίως δεν θα μπορούσαμε να σας ρωτήσουμε για το τι γίνεται για την επόμενη μέρα. Τι νέο φέρνει τελικά ο κώδικας της ψηφιακής διακυβέρνησης, τον οποίο επικαλείται και ο κύριος Πιερακάκης, ο οποίος έχει βάλει μπροστά του ένα ευρύ σχεδιασμό για τη μετατροπή την ψηφιακή σε επίπεδο χώρας. Έτσι, άφημη και άμκα τέλος, και έρχεται και ο προσωπικός αριθμός. Είναι ένα στοιχείο της νέας εποχής και δεν ξέρω πώς αντιλαμβάνεστε την όλη αλλαγή και αν τελικά ο ελληνικός λαός είναι έτοιμος να το υποστηρίξει και αν έχει δείξει δείγματα γραφής. Θα σας πω, καταρχήν ο κώδικας ψηφιακής διακυβέρνησης είναι προς τη σωστή κατεύθυνση. Και είναι προς τη σωστή κατεύθυνση γιατί αποτελεί την εξέλιξη της εθνικής ψηφιακής στρατηγικής που εμείς είχαμε χαράξει. Δεν το λέμε λοιπόν εθνική ψηφιακή στρατηγική, τώρα το λέμε κώδικα ψηφιακής διακυβέρνησης. Πρόκειται για ένα πολύ σημαντικό επιχείρημα, μια πολύ σημαντική δράση του Υπουργείου Ψηφιακής Διακυβέρνησης, είναι προς την σωστή κατεύθυνση, αλλά βασίζεται σε ένα δομικό έργο. Και το δομικό έργο αυτό, το οποίο το παραδώσαμε ως προηγούμενη κυβέρνηση συμβασιοποιημένο και να υλοποιείται, μάλιστα σύμφωνα με το δικό μας χρονοδιάγραμμα, αυτό το έργο έπρεπε να έχει ήδη παραδοθεί. Δεν ξέρουμε προς το παρόν τι παράταση θα δώσει η νέα πολιτική ηγεσία, είναι το σύστημα ηλεκτρονικής διακίνησης εγγράφων. Δεν μπορούμε να μιλάμε για ηλεκτρονική διακυβέρνηση εάν δεν έχουμε πραγματική σύνδεση ανάμεσα στις υπηρεσίες. Εμείς φέραμε λοιπόν αυτό το σύστημα, το οποίο πρέπει να λειτουργήσει και θα λειτουργήσει, και καταλαβαίνετε. Νέες συνήθειες, λιγότερη γραφειοκρατία, είναι λίγα ακριβώς μόνο από τα χαρακτηριστικά που αποδίδονται μέσα από όλη αυτή την ψηφιακή ανανέωση. Να σας πω, και το κυριότερο είναι ότι εισάγει και τις απομακρυσμένες ψηφιακές υπογραφές, ναι, 150.000 σε πρώτη φάση, σε όλους τους δημοσίους λειτουργούς. Καταλαβαίνετε πόσο σημαντικό είναι τώρα που η απομακρυσμένη εργασία έχει γίνει επιβεβλημένη, να μπορεί ο δημόσιος λειτουργός ή η πολιτική να μπορούν να υπογράφουν από το σπίτι τους. Χαρακτηριστικό είναι ότι οι πράξεις νομοθετικού περιεχομένου υπεγράφησαν με τις ψηφιακές υπογραφές που δώσαμε εμείς από το έργο μας, και αυτό, ας πούμε, ότι με κάνει αισιόδοξο για το ψηφιακό μέλλον της χώρας. Mm-hmm. Μπορούμε να το υποστηρίξουμε, κύριε Ράλλη, ως λαός? Κοιτάξτε, στην Ευρωπαϊκή Ένωση μιλάνε για τρία. Θα σας πω αμέσως ότι είμαστε ένας πολύ ικανός και προσαρμόσιμος λαός. Αλλά αυτή τη στιγμή και στην Ευρωπαϊκή Ένωση υπάρχουν τρία πολύ σημαντικά ζητήματα.
Το ένα κομμάτι είναι οι ψηφιακές υπηρεσίες, το άλλο κομμάτι είναι η κυβερνοασφάλεια και το άλλο κομμάτι είναι οι δεξιότητες. Δεν πιστεύω στα εξ αποστάσεως μαθήματα. Τα εξ αποστάσεως μαθήματα είναι μία λύση για να υπηρετήσει συγκεκριμένους σκοπούς. Εμείς θεωρούμε ότι πρέπει να υπάρχουν σταθερές δομές σε όλη τη χώρα. Μάλιστα, είχαμε ξεκινήσει και έργα προς αυτή την κατεύθυνση, τα οποία θα παρέχουν δεξιότητες στο σύνολο του πληθυσμού, σε όλους τους πολίτες. Και όταν λέμε σε όλους τους πολίτες, εννοούμε από τα παιδιά με εκπαιδευτική ρομποτική, με coding, με διάφορες τεχνολογίες, έως τους μεγάλους για να χρησιμοποιήσουν τη νέα ψηφιακή πύλη που εγενίασε η τωρινή κυβέρνηση, ναι, αλλά και διάφορες απλές ψηφιακές υπηρεσίες που παρέχονται, όπως παραδείγματος χάρη τις τραπεζικές υπηρεσίες, τις χρηματοοικονομικές. Και μπορώ να σας πω το εξής. Η πανδημία μας ανάγκασε να δουλέψουμε από το σπίτι και να κάνουμε απομακρυσμένες αγορές. Με το που έληξε όμως το lockdown, βλέπετε ότι πάλι οι άνθρωποι συναισθίζονται, πάλι οι ουρές μεγαλώνουν. Έχετε δίκιο. Με ένα πολύ μεγάλη εντύπωση, την πρώτη μέρα είδα ατελείωτες ουρές στη ΔΕΗ, καθώς πέναγαμε το αυτοκίνητο, ατελείωτες ουρές έξω από καταστήματα για πράγματα τα οποία μπορούν να πραγματοποιηθούν απομακρυσμένα. Κύριε Τι Ράλη. Σημαίνει αυτό? Ναι, παρακαλώ, ολοκληρώστε. Ναι, σημαίνει ότι αφενός οι άνθρωποι δεν εμπιστεύονται τις υπηρεσίες και πρέπει αυτή την εμπιστοσύνη να χτίσουμε. Ναι. Αφετέρου πρέπει να εκπαιδευτούν για να μάθουν να τις χρησιμοποιούν. Τότε δεν έχει νόημα να μιλάμε και για ψηφιακές υπηρεσίες. Κύριε Ράλη, δυστυχώς πιέζει ο χρόνος. Είχαμε σχηματίσει μια μεγάλη ατζέντα να συζητήσουμε σήμερα. Ωστόσο, επιφυλάσσουμε ότι θα μιλήσουμε πολύ σύντομα και για την ΕΦΗ Γεωργία. Είχατε ανοίξει ένα μεγάλο κεφάλαιο το οποίο έμεινε πίσω. Επιφυλάσσουμε την επόμενη εβδομάδα να συνομιλήσουμε και πάλι. Κύριε Ράλη, να σας ευχαριστήσω θερμά για τον χρόνο σας. Ευχαριστώ και εγώ. Να είστε καλά.